είναι στο νερό να βγούνε για να δώσουμε την εκκίνηση σιγά σιγά. Και ο τρίτος άντρας, ο Βασίλης Πολύζος, νομίζω ότι ήταν ο τρίτος άντρας. Μιχάλης Παπαδάκης. Στέλιος Γιώργο! Μπράβο! Μπράβο, συνεχίζουμε. Μόλις πέρασε ο Γιώργος ο Γκούντας. Μπράβο! Σταύρο Αλευρά, χειροκρότημα. Μπράβο! Καλή επιτυχία! Και ο πρώτος Πετσιώτης. Παναγιώτης Μιχελής. Μπράβο! Δεν είδα να έρχεται. Να, τώρα κοίτα, μπήκε ο κόσμος στη μέση. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο! Πολύ ωραία, ευχαριστώ στη Judy Bell. Είδατε τι χαμηλό τόνο που είναι. Χάρτινο μετάλλιο. Αλέξανδρος Τοβλετόπουλος. Να επισημάνω ότι είναι στην ηλικιακή κατηγορία 45-49 του Μουτσόπουλου. Ασημένιο μετάλλιο. Καταπληκτικός άνθρωπος, προπονητής που αδόθηκε